εκεί μαζί με έναν Αιγύπτιο. Ποιος σήμερα είναι τώρα? Ο Άχμετ τώρα. Σε έναν εστιατόριο, θωρεί τον Ιαπωνέζο δίπλα να ανοίγει τη φούχτα του, να κάνει έτσι. Να τσιλάλαμε το φτύν του και να λέει κάτι κουβέντες. Πέρασε το Αιγύπτιο, λέει του, μάλλον από καμπνίξ. Δηλαδή του, μα εμείς έχουμε μεγάλη τεχνολογία, λέει του. Τώρα μπορεί να γεννηθούμε στην Ιαπωνία, δηλαδή του, βάλουμε μας κάτι microchips πάνω μας και πατούμε τις φούχτες μας και στέλνουμε μηνύματα, μιλούμε με τα αυτιά μας. Δηλαδή του, μα εμείς στην Αίγυπτο είμαστε πιο προχωρημένοι. Δηλαδή του, καλά είναι τέλος να είσαι πιο προχωρημένοι. Αν πας σε μια κόλλα που είχε ο Αιγύπτιος, σύρνει μέσα στο στόμα του μασάτι, καταπίνει, δηλαδή μόνο μου κάνει, δηλαδή του στέλνω φάξ. Και ένιβα στο τραπέζι τον δικό μου, και ένιβα στο τραπέζι τραβάζω και ένα σεσό. Τώρα να τουλάχιστον εμάς είσαι την κόλλα, δηλαδή του. Εμάς είσαι την κόλλα. Εμάς είσαι την κόλλα να το βάλεις. 2, 3, action! Γεια σας! Ονομάζομαι Αντώνης Πρίγκιπας. Είμαι ένας εκ των 9 μελών των οποίων έχουμε πάει στην Φαγιούμ. 10. Περάσαμε έναν υπέροχο τρίμερο από του κυνηγείου. Αποτελέσματα, τι να σας πω, τριγώνια, πεζούνια, σαρτέλια, με αποτέλεσμα όλοι σήμερα να είμαστε πλήρως ικανοποιημένοι στο χάι μας, στο φουλ μας, στο πούλμαν, στα μάτα κάτω. Ναι, πάμε. Γεια σας! Είμαστε οι 9 αμάν! Τα καθάρματα, αποτελέσματα, πεζούνια, σαρτέλια, τριώνια, σύρους, γάρους, Κινέζους, Αιγύπτιους, χαμός. Αποτέλεσμα όλοι ευχαριστημένοι. Από τα 250 και πάνω ο καθένας, μεγάλε, βάλε. Γεια σου. Πάμε σου ρε, γεια σας. Τελειώσαμε, φεύγουμε σήμερα. Γεια σας. Ενθουσιασμένοι, κατενθουσιασμένοι από απόψεως κυνηγείου. Από απόψεως βρωμιά, τι να σου πω, έσχοσα υγεία. Τις εταιρείες, προβλήματα καρδίας μεγάλε, προβλήματα έλκους, χολυστερόλες, σκόνες. Εφάμα και τα παρατόλ μας, είπαν μας τα ούλα, είχαν μας σύξιμους. Και τα άρβιλα μας. Και τα άρβιλα μας, δηλαδή ο συνάδελφος ο Αμάν. Αναχώρησης τώρα. Βρισκόμαστε στο πούλμαν για το Κάιρο, μεγάλε διασκέδαση απόψε. Γλέντιν σε ποταμόπλιο, χορών, oriental dance, γυμνά και ο χαμός. Αναχώρησης Πορδόνη. Η ώρα 2 το πρωί φεύγω από το ξενοδοχείο για την Κύπρο μας. Υπνών, τίποτε. Και απόψε δράμα. Συντομία μπορώ να σου πω ότι περάσαμε υπέροχα. Αποτέλεσμα, δέτε τώρα. Αυτός ο μικρούλης μαζί μας μεγάλε, τάσο κατάκομμα ο άνθρωπος. Αλλάζει κάτι. Αυτό ήταν. Α, ναι, θα τελειώσω εγώ. Όπως είπε και ο συνάδελφος, φεύγουμε για το Κάιρο. Τα ψέματα τελειώσαν. Ήρθε η στιγμή να πάμε πίσω στην Κύπρο μας. Το όνειρο μου έγινε πραγματικότητα. Το όνειρο μου έγινε πραγματικότητα. Πέρασαμε πάρα πολύ ωραία με τα αστεία του φίλου μου του Μεσαρίτη, του Αντωνάκη, όχι νάρκες, όχι τσαρτέλια. Πέρασαμε ωραία.